Έλα Justin, μ' ακούς? Έλα. Βουτάω τώρα. Τι έκανε ο Βίκος? Τι έκανε λέει? Κλείσε, έχουμε. George, πάμε να φύγουμε. Ο Βίκος τρελάθηκε πάλι. 1-1. Ναι σου λέω. Άστα, πάμε πίσω. Πάμε Αθήνα. Άρε Βίκο. Έλα Justin. Αδελφέ, πρόλαβα στο τσακ. Να είσαι καλά. Ναι. Λοιπόν, σ' αφήνω γιατί έχω δουλειά. Και τώρα έχουμε δουλειά.